writing on the wall. Don't be afraid to lose control. I've been waiting for so long. With my body and my soul, I've got you more than you never know. Let my tears touch the stars. Be my rainbow when I'm sad. Be my rainbow when I'm sad. You were dancing in the dark. The only light was the spark. Like a fire in my heart. Like a fire in my heart. So you were dancing in the dark. The only light was the spark. Καλησπέρα, είναι στη V-Live, Δημήτρης Πετρόπουλος μαζί σας σήμερα. Είμαστε λίγες μέρες μας χωρίζουν από τις εκλογές από τις εθνικές εκλογές για το Κοινοβούλιο. Σήμερα έχω μαζί μου την κυρία Παταπία Καπράλου, η οποία είναι υποψήφια βουλευτής νοτιού τομέα με τη Νέα Δημοκρατία, όπως βλέπετε και στο Σούπερ. Κυρία Καπράλου, καλησπέρα και ευχαριστώ που είστε μαζί μου. Καλησπέρα κύριε Πετρόπουλο, εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λέγαμε και πριν εκτός αέρα, πόσο δύσκολο είναι για έναν νέο υποψήφιο όπως είστε εσείς όλο αυτό το πράγμα της προεκλογικής εκστρατείας και μάλιστα από ό,τι ξέρω γιατί έχουμε γνωριστεί και σχετικά τελευταία στιγμή η υποψηφιότητά σας. Πείτε μου λίγο για την εμπειρία σας. Ναι, η αλήθεια είναι ότι μου έκανε την τιμή η Νέα Δημοκρατία να με συμπεριλάβει στο ψηφοδέλτιο του νοτιού τομέα, δίπλα σε πολύ βαριά πολιτικά ονόματα, δίπλα σε υπουργούς, σε βουλευτές, σε αξιόλογους υποψηφίους. Ήμουν από τις τελευταίες επιλογές της τελευταίας στιγμής, οπότε ξεκίνησε ένας αγώνας δρόμου, ένας μαραθώνιος για να μπορέσουμε να ανταπεξέλθω στον προεκλογικό αγώνα, στην προεκλογική προετοιμασία, η οποία είναι ένα πραγματικά ομολογώ ένα πολύ ευχάριστο έτσι, ταξίδι. Παρ' όλα αυτά έχει κάποιες στιγμές και τις δυσκολίες, τις κυρίως τις πρακτικές δυσκολίες, γιατί και για μένα είναι μια πρωτόγνωρη εμπειρία. Θέλω να πιστεύω όμως ότι μέχρι την επόμενη Κυριακή που θα είναι και οι εκλογές θα έχουν όλα καταλήξει αισίως. Καλώς μας ήρθατε και στη Νέα Σμύρνη, αν και δεν είναι η πρώτη φορά. Πρώτη φορά είναι σε εμάς. Έχω δει από τη δράση σας ότι έχετε πάει σε κάποια γήπεδα, έχετε δει πολιτιστικούς συλλόγους. Πείτε μας λίγο τι είδατε από την πόλη μας. Ναι, ναι. Η Νέα Σμύρνη είναι από τους αγαπητούς δήμους και συνδέομαι χρόνια με την περιοχή. Έχω φίλους, έχω συγγενείς εδώ. Έχω επισκεφτεί τη Λεόντιο σχολή, πρόσφατα μάλιστα, και είχε και μια πολύ ωραία stand-up comedy παράσταση. Είχα επισκεφτεί και την Ευαγγελική σχολή την ημέρα που διαγωνίζονταν τα παιδιά για τις εξετάσεις τους για να εισαχθούν στη Λεόντιο σχολή, γιατί πρόκειται για ένα πρότυπο σχολείο. Θεσμός για την πόλη μας, πράγμα. Θεσμός, πραγματικά. Έχω επισκεφτεί την ομάδα του Μίλωνα στον τελικό αγώνα και από ό,τι έμαθα μετά, γιατί χρειάστηκε να φύγω στο ενδιάμεσο, ότι κέρδισαν τα παιδιά και μπράβο τους και συγχαρητήρια και όλες, να το πω και δημοσίως. Την ανθοκομική έκθεση, η οποία ήταν πάρα πολύ όμορφη, με τα περίπτερα, με τον κόσμο να περπατάει, να συναθρίζεται, να κουβεντιάζει. Πραγματικά θεωρώ ότι η Νέα Σμύρνη αποτελεί μια περιοχή η οποία δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από καμία άλλη περιοχή. Αποτελεί έναν από τους πιο δυνατούς δήμους του νοτιού τομέα. Και είναι συνεχώς αναπτυσσόμενη. Η πλατεία μας, πώς σας φάνηκε η πλατεία μας? Πολύ όμορφη. Λένε ότι είναι αψωρότητος πλατείας της Αθήνας. Ναι, είναι όντως, είναι μεγάλη πλατεία, έχει αρκετά μαγαζιά, πολύ νεολαία, είναι τόπος συνάντησης, σημείο συνάντησης και προσφέρεται για πάρα πολλές δραστηριότητες και είναι και αρκετά ασφαλής και για τα μικρά παιδιά, για να μπορούν να παίζουν τα μικρά παιδιά. Νομικός λοιπόν, δικηγόρος, εξειδίκευση κάτι σε κάτι συγκεκριμένο? Ναι, ασκομάχη με δικηγορία τα τελευταία 12 χρόνια. Έχω ασχοληθεί πάρα πολύ με το κομμάτι της δικαστικής και εξοδικαστικής ρύθμισης κόκκινων δανείων και προστασία κυρίας κατοικίας. Πολύ ενδιαφέρον και δυστυχώς επίκαιρο παραμένει. Και επίκαιρο ακριβώς. Με το κομμάτι της ενδοοικογενειακής βίας, την προστασία ανηλίκων, οικογενειακό δίκαιο και δίκαιο ακινήτων. Μάλιστα.
Να πάμε λίγο στην επικαιρότητα. Νομίζω ότι το debate ακόμα, ακόμα είναι στην επικαιρότητα για τα λάθη, τα σωστά, τις παραλήψεις. Δώστε μου μια γενική εικόνα, πώς σας φάνηκε το debate. Κοιτάξτε, σίγουρα ήταν πολύ καλό που συμμετείχαν όλοι οι αρχηγοί των κομμάτων. Αυτό έλεγε και ο Πρωθυπουργός από την αρχή, σε αυτό συμφωνούσαμε, συμφωνώ και εγώ προσωπικά. Φάνηκε φυσικά μέσα από την ανάπτυξη των επιχειρημάτων τους και από τις ερωτήσεις που έγιναν από τους δημοσιογράφους ότι η πιο ασφαλής επιλογή, η οποία μπορεί να ευνοήσει πολιτική σταθερότητα και ασφάλεια στη χώρα, είναι αυτή της Νέας Δημοκρατίας και ο Κυριάκος Μητσοτάκης, ο οποίος ήταν σταθερός και συνεπής σε όσα έχει τόσο καιρό πει. Και φυσικά όλα αυτά είναι και έχει δείξει συνέπεια και στα λόγια και στις πράξεις του. Δεν υπήρξε ποτέ ανακόλουθος σε όλα αυτά που έλεγε, σε όλα αυτά που υποσχόταν και δεσμευόταν, σε σχέση με αυτά που έπραξε και την προηγούμενη τετραετία, αλλά και αυτά που θα πράξει στην επόμενη τετραετία, διότι εγώ είμαι σίγουρη ότι θα είναι ο επόμενος πρωθυπουργός. Σε αντίθεση φυσικά με τους υπόλοιπους αρχηγούς των υπολείπων κομμάτων και κυρίως της αξιωματικής αντιπολίτευσης, τον κύριο Τσίπρα, ο οποίος μας έχει συνηθίσει σε ανακολουθίες και ασυνέπειες των λόγων και των πράξεών του και ο οποίος φυσικά φλερτάρει λίγο με άλλα κόμματα προκειμένου να έχει στο πίσω μέρος, έχοντας στο πίσω μέρος του μυαλού του περίπτωση συγκυβέρνησης, οι οποίες όμως αυτές οι υποθέσεις και αυτές οι πιθανότητες αποτελούν επικίνδυνες λύσεις για τη χώρα. Θεωρώ ότι ο ελληνικός λαός έχει καταλάβει και συνειδητά θα επιλέξει το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας να είναι το κυβερνών κόμμα. Για να το μαλακώσουμε και λίγο, η γραβάτα του κ. Κουτσούμπα πώς σας φάνηκε? Αυτή η γραβάτα λοιπόν που τόσο έχει συζητηθεί, εγώ ούτε που την πρόσεξα ιδιαίτερα, να σας πω την αλήθεια, πρόσεχα, ακούω αυτά που έλεγα. Δεν κάνω κάποια αξιολόγηση στις στιλιστικές προτιμήσεις των αρχηγών. Πάντως ο κ. Τσίπρας πάλι δεν φοράγε, λέγοντας αυτό ό,τι λέει πια δεν είναι εκεί. Εντάξει, αυτό είναι το λιγότερο σε σχέση φυσικά, με αυτά που ακούσαμε, οπότε η γραβάτα ή μη. Θα βλέπατε σκόπιμο ένα debate των δύο? Κοιτάξτε, θεωρώ ότι ό,τι ήταν να υποθεί υπόθηκε σε αυτό το debate. Πραγματικά έχει γίνει πολύ ντόρος να γίνει ένα debate μεταξύ των δύο. Δεν θεωρώ ότι θα είχαμε κάποιο διαφορετικό αποτέλεσμα ή θα ακούγαμε κάτι διαφορετικό. Νομίζω ότι αναπτύχθηκαν τα επιχειρήματα από όλες τις πλευρές και έτσι έχουμε και μια, και όλος ο ελληνικός λαός έχει μια σφαιρική εικόνα του τι ακριβώς πρεσβεύει ο κάθε αρχηγός κόμματος και το κάθε κόμμα. Και για να μιλήσουμε και για εμάς τους δημοσιογράφους ή δημοσιογράφοι, ο ρόλος τους πώς σας φάνηκε, γιατί ήταν διάφορες ηλικίες, άντρες, γυναίκες, παλαιότεροι, νεότεροι, από συγκεκριμένα κανάλια, πώς σας φάνηκαν οι δημοσιογράφοι? Η κυρία Τζίμα έκλειψε τις εντυπώσεις του. Εντάξει, η κυρία Τζίμα και σαν γυναίκα είναι και μια ευπαρουσίαστη γυναίκα, οπότε και καλή δημοσιογράφος, οπότε πάντα θα μπορούσε μια γυναίκα να κλέψει τις εντυπώσεις. Νομίζω ότι ήταν πολύ στοχευμένες οι ερωτήσεις τους, περιεκτικές, συνοπτικές, όπως θα έπρεπε να είναι. Όχι, θεωρώ ότι το debate ήταν αρκετά καλό. Πάμε λίγο να φύγουμε από το debate. Πάμε λίγο σε αυτή την απλή αναλογική λοιπόν. Η απλή αναλογική είναι ένας νόμος ο οποίος, αν κανείς τον διαβάσει, ακούγεται πάρα πολύ δημοκρατικός. Είναι ένας νόμος ο οποίος λέει, κύριε, αν δεν βγει πρώτος κάποιος με 50% και πάνω, οφείλετε να βρείτε έναν τρόπο να συνεργαστείτε. Αυτό επί της αρχής είναι ένα πάρα πολύ δημοκρατικό σύστημα. Φαίνεται όμως στην Ελλάδα, και η ερώτησή μου είναι αυτή, ότι δεν είμαστε έτοιμοι ακόμα για συνεργασίες και αυτό έχει υποθεί και από στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, παρόλο που κατά τη Νέα Δημοκρατία καλό είναι να υπάρχει μια κυβέρνηση με τον πόνους για να μπορέσει να τρέξει το πρόγραμμά της. Η γνώμη σας λοιπόν για τον εκλογικό νόμο αυτή τη στιγμή και η γνώμη σας για τον επόμενο εκλογικό νόμο, ο οποίος δίνει τον πόνους. Ποια είναι? Ναι, κοιτάξτε, η πάντα επικρατούσε ενισχυμένη αναλογική. Να σας θυμίσω, και φυσικά το θυμούνται και οι ακροατές μας, ότι και το ΠΑΣΟΚ 30 χρόνια κυβέρνησε με ενισχυμένη αναλογική, αλλά και ο ΣΥΡΙΖΑ κυβέρνησε με ενισχυμένη αναλογική. Και βγήκε και με ενισχυμένη αναλογική. Ακριβώς. Και δύο φορές μάλιστα. Βεβαίως. Δεν άλλαξε ο νόμος. Η αλλαγή του νόμου σε απλή αναλογική ήταν, θα έλεγα, θα τη χαρακτήριζα ως ομολογία των ηττημένων. Βλέποντας ο ΣΥΡΙΖΑ ότι δεν πρόκειται να ξαναβγεί κυβέρνηση και θέλοντας να ανακόψει τη Νέα Δημοκρατία στο να έχει αυτοδυναμία, ψήφισε την απλή αναλογική προκειμένου να δημιουργήσει εμπόδιο στο κόμμα της Νέας Δημοκρατίας. Οπότε, σίγουρα, εφόσον υπάρχουν και πολύ μεγάλες διαφορές μεταξύ των κομμάτων και μιλάμε για πολύ ουσιαστικές διαφορές,
Θεωρώ ότι η απλή αναλογική δεν ευνοεί τη δημιουργία αυτοδυναμία σε καμία περίπτωση κάποιου κόμματος στην Ελλάδα και είναι αυτή η οποία καλλιεργεί πιο πολύ, έτσι, αν θέλετε, μια αστάθεια, κλείνει το μάτι στην ακυβερνησία, κάτι το οποίο φυσικά δεν ευνοεί τον ελληνικό λαό και την ελληνική κοινωνία. Βεβαίως. Συνεπώς, θα πρέπει να ισχύει ο νόμος της ενισχυμένης αναλογικής, προκειμένου να μπορούν να δημιουργούνται αυτοδύναμες κυβερνήσεις και φυσικά η μόνη ασφαλής λύση αυτή τη στιγμή είναι αυτή της Νέας Δημοκρατίας και πρωθυπουργός ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Αν μπορώ να δώσω και εγώ μια άποψη για την απλή αναλογική δημοσιογραφικά, επειδή πέρασε και στους ΟΤΑ, τουλάχιστον η δική μου εμπειρία από τη Νέα Σμύρνη, είναι ότι πράγματι υπήρξαν δυσκολίες. Φαντάζομαι και εσείς θα έχετε ακούσει ότι σε πάρα πολλούς δήμους υπήρξαν πάρα πολλές δυσκολίες, γι' αυτό και αναγκάστηκε το αρμόδιο Υπουργείο να αρχίσει να δίνει αρμοδιότητες σε επιτροπές, όπου υπάρχει η πλειοψηφία της Δημοτικής Αρχής, έτσι ώστε πράγματι για μικροπολιτικούς λόγους, γιατί τελικά για μικροπολιτικούς λόγους υπάρχει αυτή η τάση προς την ακυβερνησία, είτε στο Κοινοβούλιο είτε στους ΟΤΑ, να παίρνονται αποφάσεις χωρίς να υπάρχει η διέξοδος που η απλή αναλογική έδωσε, αλλά τελικά δεν εφαρμόστηκε. Ναι. Ακριβώς αυτό. Επειδή το είδαμε να δυσχεραίνεται αρκετά και το έργο της τοπικής αυτοδιοίκησης και σε πρώτο και σε δεύτερο βαθμό, γι' αυτό θεωρούμε ότι πραγματικά η ενισχυμένη αναλογική είναι αυτό το σύστημα το οποίο αρμόζει τουλάχιστον στο ελληνικό πολιτικό σύστημα να εφαρμόζεται. Ας είμαστε όμως και ειλικρινείς, υπάρχουν και χώρες στην Ευρώπη, ίσως οριμότερα τα πολιτικά κόμματα, γιατί και στην Ιταλία εφαρμόστηκε και η κυβέρνηση Ντράγκη έπεσε νομίζω σε 1,5 χρόνο. Υπάρχουν οριμότερες χώρες οι οποίες εφάρμοσαν την απλή αναλογική και συνεχίζουν την αναπτυξιακή τους πορεία. Νομίζω λοιπόν και εγώ ότι στην Ελλάδα ακόμα δεν είμαστε έτοιμοι. Και δεν είναι θέμα προσώπων, είναι θέμα νομίζω και λίγο κουλτούρας. Και κουλτούρας δικιάς μας και μικροπολιτικής. Οι δεύτερες εκλογές είναι καταρχήν θα δούμε το εκλογικό αποτέλεσμα, θα το αξιολογήσουμε, θα αξιολογηθεί και εφόσον προχωρήσουμε σε δεύτερη κάλπη, σε δεύτερες εκλογές είναι 2 Ιουλίου. Εκεί κάπου ο ρόλος ο δικός σας φεύγει από την εξίσωση, στις πρώτες εκλογές εκλέγονται οι βουλευτές και από εκεί και πέρα φαντάζομαι ότι συνεχίζετε με την ίδια θέρμη να στηρίζετε τη Νέα Δημοκρατία. Εννοείται, διότι το κύριο μέλημά μας είναι να βγει αυτοδύναμη η Νέα Δημοκρατία, να υπάρχει μια πολιτική σταθερότητα, να συνεχιστεί αυτό το έργο που ήδη έχει ξεκινήσει, να συνεχίσει η Ελλάδα να βρίσκεται διεθνώς στη θέση αυτή που της αξίζει και να μην είναι ουραγός των εξελίξεων, ουραγός της Ευρώπης. Αυτή τη στιγμή όλα δείχνουν και το βλέπουμε ότι η Ελλάδα κατέχει μια αξιόλογη θέση ανάμεσα στα ευρωπαϊκά κράτη, αυτή που της αξίζει και φυσικά έχει ενισχύσει τις σχέσεις της και με άλλα κράτη του εξωτερικού, όπως με αυτά της Αιγύπτου, του Ισραήλ, τον ΗΠΑ, που δεν την είχε με την προηγούμενη κυβέρνηση τουλάχιστον. Να πάμε λίγο στην καθημερινότητα του πολίτη και θέλω να είμαι πάρα πολύ συγκεκριμένη σε αυτό που θα ρωτήσω. Την καθημερινότητα του πολίτη, όχι τον τελευταίο χρόνο, όχι μόνο με ψηλά τη βενζίνη, όχι μόνο με την ακρίβεια των τιμών, την καθημερινότητα του πολίτη την τελευταία τετραετία, την τετραετία που κρίνουμε τη Νέα Δημοκρατία. Πού πιστεύετε ότι βοηθήθηκε η καθημερινότητα του πολίτη? Να ανατρέξουμε λίγο στο 2019-2020, όταν πρωτοεμφανίστηκε αυτή η κρίση με τον κορονοϊό, που κληθήκαμε να διαχειριστούμε. Ήταν μια σοβαρή κρίση υγείας, μια πανδημία, την οποία φυσικά κλήθηκαν όλα τα κράτη του κόσμου να αντιμετωπίσουν, αλλά δεν την αντιμετώπισαν με την ίδια επιτυχία που καταφέραμε εμείς και το χρεώνουμε καθαρά στον Κυριάκο τον Μητσοτάκη αυτό, ο οποίος πήρε την πρωτοβουλία να λάβει κάποια μέτρα προληπτικά, προκειμένου να μην υπάρξει συμπίεση στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, να μην θρηνήσουμε θύματα όπως ακούγαμε ότι συνέβαινε σε άλλες χώρες και μάλιστα σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, μην πάμε μακριά. Βεβαίως και δίπλα μας στην Ιταλία. Ακριβώς. Η Ιταλία πραγματικά επλήγει πάρα πολύ από αυτή την κρίση. Ενισχύθηκαν κατά τη διάρκεια αυτής τέλος πάντων της πανδημίας, είδαμε ότι δεν έμεινε κανένας πολίτης αβοήθητος. Όλοι οι πολίτες βοηθήθηκαν, ενισχύθηκαν οικονομικά. Οπότε αυτό δείχνει και το κοινωνικό, αν θέλετε, πρόσωπο της κυβέρνησης και φυσικά του Κυριάκου Μητσοτάκη και επιμένω στο πρόσωπο του Πρωθυπουργού.
Στη συνέχεια είδαμε να αντιμετωπίζονται κρίσεις όπως αυτή της ενέργειας, της ενεργειακής, η οποία προκλήθηκε και από τον πόλεμο που ξέσπασε στην Ευρώπη μετά από πολύ καιρό. Δηλαδή ήταν και αυτή μια από τις πρωτόγνωρες κρίσεις οι οποίες ήρθαν και κλήθηκε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας να αντιμετωπίσει. Ενισχύθηκαν οι ευάλωτες ομάδες κοινωνικά, οι ευάλωτες οικονομικά και κοινωνικά ομάδες, τους δόθηκαν κάποιες παροχές. Υπήρξε το Market Basket, το καλάθι του νοικοκυριού, το οποίο κατακρίθηκε πάρα πολύ από το ΣΥΡΙΖΑ. Παρ' όλα αυτά, εγώ επειδή μιλάω με τον κόσμο, γιατί πραγματικά μέσα και από την ιδιότητά μου ως δικηγόρου και μέσα από την ενασχόλησή μου με τα κόκκινα δάνεια, μιλάω πάρα πολύ με ανθρώπους, με πολίτες όλων των κοινωνικών στρωμάτων και βλέπω και εισπράττω μηνύματα, βλέπω πόσο πολύ έχουν βοηθηθεί. Να θυμίσω ότι έγινε αύξηση του κατώτατου μισθού, το οποίο δεν είχε γίνει. Σημαντικότατο. Ακριβώς, δεν είχε γίνει στην προηγούμενη κυβέρνηση, στην κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, η οποία διατείνεται κιόλας ότι είναι και πιο κοντά στους νέους και πιο κοντά στους εργαζόμενους και ότι έχει και φιλεργατικές πεπιθήσεις. Απέναντίας είδαμε ότι οι φιλεργατικές ρυθμίσεις έγιναν στην περίοδο αυτή, στη τετραετία της Νέας Δημοκρατίας, που ήταν κυβέρνηση Νέα Δημοκρατία. Συνεπώς, η καθημερινότητα. Στο κομμάτι της φορολογίας που είχαμε κάποιες μειώσεις, νομίζω. Φυσικά και η φορολογία. Υπήρξε μείωση του ΕΝΦΙΑ 30%, πολύ σημαντικό αυτό. Δόθηκαν κάποιες οικονομικές ενισχύσεις κατά τη γέννηση ενός παιδιού και φυσικά και υπήρξε και αφορολόγητο κατά 1000 ευρώ ανά παιδί, ανατέκνο. Υπήρξε τέλος πάντων μια αποσυμφόρηση στο κομμάτι της φορολογικής επιβάρυνσης που είχαμε και κυρίως οι ελεύθεροι επαγγελματίες. Και σταδιακά θα μειωθεί πάρα πολύ και το τέλος, έως θα εξελιχθεί και το τέλος επιτιδεύματος σιγά σιγά με τη μείωση του ΑΕΠ. Ο διεθνής ρόλος της χώρας. Εντάξει, νομίζω ότι είναι και μια αυτονόητη ερώτηση, αλλά πρέπει να την κάνουμε. Είναι αυτονόητη και αυτό. Και νομίζω ότι αναγνωρίζεται από όλους και είναι αναμφισβήτητο το έργο που έχει πράξει το Υπουργείο Εξωτερικών. Έχει εδραιωθεί πλέον. Η εθνική ασφάλεια είναι κάτι το οποίο δεν το αμφισβητεί κανείς. Ήταν επιτακτική ανάγκη η δημιουργία του φράχτη στον Εύρο, προκειμένου να υπάρχει νόμιμη είσοδος των προσφύγων και των μεταναστών από τρίτα κράτη, διότι αυτό δεν αποτελεί μόνο εθνικό σύνορο, αποτελεί και ευρωπαϊκό σύνορο και πραγματικά απορώ γιατί ο κ. Παπαδημούλης και το κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ δεν ήθελαν την ευρωπαϊκή χρηματοδότηση. Αυτό πραγματικά με εκπλήσει, δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο ήταν τόσο αντίθετη. Συμπεραίνεται ότι δεν θέλουν το φράχτη, γιατί κάτι άλλο δεν μπορεί να ισχύει. Πραγματικά δεν ξέρω τι ακριβώς σκέφτονταν. Απλά θεωρώ ότι ήταν μια αντιδραστική πολιτική την οποία εφαρμόζουν συνήθως σε ό,τι καλό βλέπουν, σε ό,τι θετικό βλέπουν να γίνεται. Είτε στην εξωτερική πολιτική είτε στην εσωτερική πολιτική. Έχουμε έτσι κι αλλιώς συνηθίσει να έχουμε τον κύριο Τσίπρα του εσωτερικού και εξωτερικού. Από τη μια θέλουμε πολύ Ευρώπη και από την άλλη ερχόμαστε μέσα στην Ελλάδα και μιλάμε για συνεργασίες με τον κύριο Βαρουφάκη, με πιθανότητες να έχουμε νόμισμα Δήμητρα και άλλου τέτοιου είδους εμμονές, γιατί πρόκειται περί εμμονών πιο πολύ. Στο κομμάτι της ενίσχυσης της άμυνας, που νομίζω ότι ο οποιοδήποτε έχει τεθεί θετικά για τις κινήσεις που έκανε η Ελλάδα. Ναι, κοιτάξτε, μην ξεχνάμε ότι έχουμε ένα γείτονα, την Τουρκία, ο οποίος κατά καιρούς εξαπολύει διάφορες απειλές. Κάποτε τους βλέπουμε να ηρεμούν, κάποτε πάλι αρχίζουν να θεριεύουν. Με ένα τέτοιο γείτονα ποτέ δεν μπορείς να επαναπαυτείς και ποτέ δεν μπορείς να είσαι ήσυχος. Οπότε θωρακίζοντας τις ένοπλες δυνάμεις σου, θωρακίζεις και την χώρα σου και έτσι προκύπτει και η εθνική ασφάλεια. Πριν κάνουμε ένα διάλειμμα, να πω ένα σχόλιο που μου έκανε ένας συνάδελφος δημοσιογράφος. Έτσι λίγο συζητήσαμε για την εθνική άμυνα και την ενίσχυσή της. Μου είπε παλαιότερα ασχολούμασταν εμείς με την άμυνα των Τούρκων. Τώρα ασχολούνται εκείνοι με τη δική μας. Okay. Νομίζω ότι έχουμε 180 μοίρες γυρίσει το άγχος και το λέω με συμπάθεια και εγώ προς την γειτονιά χώρα. Έχουμε γυρίσει το άγχος πάνω τους. Ακριβώς, έχουμε γυρίσει το άγχος πάνω τους και αυτοί κατά καιρούς βρίσκονται σε πανικό. Γι' αυτό και όλος αυτός ο πανικός είναι που καλλιεργεί όλες αυτές τις απειλές τις οποίες εξαπολύουν
κατά καιρού. Και εκεί βέβαια υπάρχει ένας πολιτικός ηγέτης ο οποίος έχει εγχώρια χαρακτηριστικά και εξωτερικά, όπως ο Αλέξης Τσίπρας που περιγράψατε πριν. Ακριβώς, ναι, ισχύει. Θα δούμε τώρα και τα αποτελέσματα. Να κάνουμε ένα σύντομο διάλειμμα και θα επανέλθουμε. Θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο για τη διαχρονική πορεία της νομοθεσίας των κόκκινων δανείων. Να ξεκινήσουμε εν συντομία από τον νόμο Κατσέλη και να φτάσουμε να δούμε σήμερα πού βρίσκεται αυτή η διαδικασία. Και κυρίως να μας δώσετε την εμπειρία σας για το τελικά ποια είναι αυτά τα σπίτια τα οποία παίρνονται. Ποιανών και τι χαρακτηριστικά έχουν. Σε λίγο πάλι μαζί. Υποψήφια βουλευτής νοτιού τομέα με τη Νέα Δημοκρατία. Κυρία Καπράλου, πάμε λίγο στο κομμάτι των κόκκινων δανείων. Θα ήθελα να το δούμε και κοινωνικά, όχι μόνο πολιτικά, γιατί πίσω από τα κόκκινα δάνεια υπάρχουν πρώτες κατοικίες και μέσα στις πρώτες κατοικίες υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι καταλαβαίνουν ότι αν χάσουν την κατοικία τους και δεν τους δοθούν τα κίνητρα είτε από τις τράπεζες είτε από το κράτος με παρέμβαση στις τράπεζες, καταλαβαίνουν ότι δεν υπάρχει λύση. Είναι φυσικά εξάλλου το δικαίωμα της κατοικίας, προστατεύεται και από το Σύνταγμα βάσει του άρθρου 17 και είναι αναφέρετο δικαίωμα του κάθε πολίτη. Μετά με την έλευση της οικονομικής κρίσης δημιουργήθηκε σοβαρό πρόβλημα στο κομμάτι της εξυπηρέτησης των δανείων, που ομολογώ ότι η πλειοψηφία του ελληνικού λαού είχε λάβει. Οπότε έπρεπε να δοθεί κάποια λύση, εφόσον επήλθαν μειώσεις στις συντάξεις, στους μισθούς, περικοπές δώρων Χριστουγέννων, Πάσχα, στα οποία υπολόγιζε ο κάθε ελληνικό κράτο. Και φυσικά απολύσεις. Και απολύσει. Δημιουργήθηκε 19%, έτσι. Ακριβώς. Δημιουργήθηκε ένα σοβαρό κοινωνικό πρόβλημα. Έπρεπε να δοθούν κάποιες λύσεις, κάποιες διευκολύνσεις στο κομμάτι της εξυπηρέτησης αυτών των δανείων. Πράγματι, υπήρξε ο νόμος 3869 του 10 με όλες τις μεταρρυθμίσεις που μεσολάβησαν στην πορεία των χρόνων αυτού, που έδωσε μια πνοή σε αυτούς τους ανθρώπους, έδωσε τη δυνατότητα να καταφύγουν δικαστικά προκειμένου να διευθετηθούν τα χρέη τους και να οριστεί μια βάσει της αξιολόγησης των οικονομικών τους δυνατοτήτων να τους οριστεί μια νέα δόση μηνιαία προκειμένου να προστατευτεί η κατοικία τους. Πλην όμως υπήρξε ένα κενό σε αυτό το νόμο. Δεν συμπεριλαμβάνονταν στις ευνοϊκές αυτές διατάξεις αυτού του νόμου οι μικρομεσαίοι επιχειρηματίες. Χρονικά πότε ήταν αυτό? Χρονικά μιλάμε από το 2011-12 μέχρι και πρόσφατα πριν γίνει Νέα Δημοκρατία κυβέρνηση. Mm-hmm. Αυτοί οι άνθρωποι δυστυχώς δεν μπορούσαν να προστατεύσουν την κυρία κατοικία τους δικαστικά, θεωρούνταν έμποροι, οπότε αυτομάτως εξαιρούνταν των διατάξεων του νόμου. Και δεν υπήρχε και κανένα άλλο νομικό πλαίσιο να τους προστατεύει. Κατά καιρούς γίνονταν κάποιες διαπραγματεύσεις με τα πιστωτικά ιδρύματα ή αργότερα με τα funds τα οποία έφερε ο ΣΥΡΙΖΑ και νομοποίησε με τον νόμο του 2015. Παρ' όλα αυτά όμως δεν ήταν ρυθμίσεις οι οποίες ήταν βιώσιμες για αυτούς τους ανθρώπους και πολλές φορές δεν μπορούσαν να τα αποκριθούν, με αποτέλεσμα να κινδυνεύουν να χάσουν την κυρία κατοικία τους. Με την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας όμως, λαμβάνοντας υπόψη και τη δεινή κατάσταση στην οποία είχαν περιέλθει οι μικρομεσαίοι επιχειρηματίες, οι οποίοι είναι ένας βασικός άξονας της εθνικής μας οικονομίας, και μην ξεχνάμε ότι πολλοί άνθρωποι από αυτούς τους ανθρώπους πήραν δάνεια, τα επένδυσαν στις επιχειρήσεις τους, τους συμπεριέλαβε σε ένα νομοθετικό πλαίσιο αυτού του εξοδικαστικού μηχανισμού, προκειμένου να μπορέσουν να βρουν λύση και στο κομμάτι των δανειακών της υποχρεώσεων, αλλά και των οφειλών της απέναντι στο δημόσιο, είτε αυτό ήταν κάποιο ασφαλιστικό ταμείο, είτε η εφορία. Έτσι, μπορούμε να πούμε ότι η Νέα Δημοκρατία προσπάθησε να φέρει
να ισορροπήσει λίγο αυτή τη, και να φέρει την κοινωνική συνοχή, διότι δεν μπορούσαμε να έχουμε πολίτες δύο ταχυτήτων, ανθρώπους οι οποίοι είχαν ευνοηθεί από διατάξεις νόμου και άλλοι για τους ίδιους λόγους να εξαιρούνται και να μην μπορούν να προστατεύσουν την κύρια κατοικία τους. Τώρα για το κομμάτι των πληστηριασμών... Ναι, στη στεγαστική πίστη των ιδιωτών, που και εκεί είναι πάρα πολύ ευαίσθητο το ζήτημα, πώς κινήθηκε η... Στη στεγαστική πίστη, η νομοθεσία θέσπισε νομοθετικές διατάξεις σχετικά με τις ευάλωτες οικονομικά και κοινωνικά ομάδες. Οπότε και στο κομμάτι του εξοδικαστικού μηχανισμού, παρόλο που υπήρχε έτσι μια, αν θέλετε, μια καθυστέρηση χρονική, με τις νέες διατάξεις ουσιαστικά επέβαλε να γίνεται επιτάχυνση της διαδικασίας, να υπάρχει επιτάχυνση της διαδικασίας και φυσικά να μην αρνείται κανένα φαντ για κανένα πιστωτικό ίδρυμα την όποια διευθέτηση, χωρίς κάποια αιτιολογία, το οποίο είναι πάρα πολύ βασικό. Δεν μπορεί απλά να αρνείται ένα φαντ ή ένα πιστωτικό ίδρυμα την ρύθμιση ενός δανείου. Θα πρέπει να το αιτιολογεί και μόνο εφόσον αυτή η αιτιολογία κρίνεται επαρκής θα μπορεί να γίνεται δεκτή. Συνεπώς, στάθηκε δίπλα στους ευάλωτους οικονομικά πολίτες και υπάρχει και το πρόγραμμα Σπίτι Μου, το οποίο βοηθάει πάρα πολύ τα νέα ζευγάρια. Αυτά που είναι πάρα πολύ πρόσφατο, αλλά είναι πολύ αποτελεσματικό και έχουμε ήδη να προχωρούν οι πρώτες αιτήσεις και να γίνονται δεκτές και να μπορούν να δανειοδοτούνται με πολύ χαμηλό έως και μηδενικό επιτόκιο από τα τραπεζικά ιδρύματα, προκειμένου να κάνουν το πρώτο τους ξεκίνημα. Και φυσικά πάντα μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν κάποια κύρια κατοικία ήδη, κάποια κατοικία στο όνομά τους. Χρηματοδοτείτε το κεφάλαιο ή το επιτόκιο? Χρηματοδοτείτε το επιτόκιο και χρηματοδοτείτε βάσει των οικονομικών στοιχείων, μετά από αξιολόγηση των οικονομικών στοιχείων. Και δύο απλές ερωτήσεις. Επί της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ, υπήρχαν πληστηριασμοί πρώτης κατοικίας? Φυσικά, επί της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ ξεκίνησαν οι πληστηριασμοί της κυρίας κατοικίας. Επί κυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας υπάρχουν πληστηριασμοί πρώτης κατοικίας? Επί κυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας, κοιτάξτε να δείτε. Και τα χαρακτηριστικά βέβαια. Ωραία, θα το πάρουμε λίγο από την αρχή. Το 2015 νομοποιήθηκαν τα funds επί κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ και ξεκίνησαν οι ηλεκτρονικοί πληστηριασμοί. Να σας θυμίσω τότε που έμπαιναν και η αστυνομία και οι δικαστικοί επιμελητές και έβαζαν ανθρώπους έξω από τα σπίτια τους και ήταν και fast track διαδικασία. Είχαμε και τον κύριο Λαφαζάνη, ο οποίος πάντοτε προσπαθούσε να κρατήσει ίσως μια διαφορετική κοινωνική προσέγγιση. Οπότε αυτό δεν είναι κάτι καινούριο. Φυσικά για να φτάσουμε στον πληστηριασμό μιας κατοικίας σημαίνει ότι δεν γίνεται, καταρχήν δεν γίνεται από μια στιγμή στην άλλη. Mm-hmm. Σημαίνει ότι έχει αφαιθεί ένα δάνειο, φυσικά δεν έχει εξυπηρετηθεί για πάρα πολύ καιρό. Έχουν γίνει οι κατάλληλες επικοινωνίες, οι απαιτούμενες μάλλον επικοινωνίες, οι οποίες έχουν αποβεί άκαρπες. Δεν έχει υπάρξει καμία διευθέτηση και καμία πρόταση από την πλευρά είτε του δανειολήπτη είτε του φαντ. Οπότε κάποια στιγμή εκ των πραγμάτων και νομικά οδηγούμαστε στην αναγκαστική εκτέλεση, όπως λέμε νομικά, στον πληστηριασμό. Όμως προηγούνται πάρα πολλά βήματα διαπραγματεύσεων, στα οποία υπάρχει δυνατότητα και από την πλευρά του, κυρίως από την πλευρά του δανειολήπτη, να ρυθμίσει το χρέος ώστε να μην έχουμε το δυσάρεστο γεγονός της αναγκαστικής εκτέλεσης και του πληστηριασμού της κυρίας κατοικίας. Ήταν τα ίδια κριτήρια και τότε επί ΣΥΡΙΖΑ και σήμερα? Ήταν και τότε τα ίδια κριτήρια, όμως δεν ήταν τόσο ευέλικτα τότε τα πιστωτικά ιδρύματα και τα funds. Σήμερα, επειδή το διαχειρίζομαι αυτό το κομμάτι και ασχολούμαι με το κομμάτι των κόκκινων δανείων, έχω να σας πω ότι είναι πάρα πολύ διαλλακτικοί, ότι προτείνουν πολύ βιώσιμες λύσεις και φυσικά πάντα αξιολογώντας τα οικονομικά στοιχεία και τα όποια κοινωνικά προβλήματα, αν θέλετε, ή προβλήματα υγείας μπορεί να υπάρχουν σε κάποιον οφειλέτη. Τέλος πάντων, σε υποθέσεις που έχω χειριστεί εγώ, κύριε Πιτρόπουλο, σας διαβεβαιώ ότι κανένα σπίτι δεν έφυγε ποτέ σε πληστηριασμό και κανένας οφειλέτης δεν είχε κανένα απολύτως πρόβλημα στις διαπραγματεύσεις του με το οποιοδήποτε φάνη. Στρατηγικούς κακοπληρωτές έχουμε, δηλαδή ανθρώπους οι οποίοι λένε δεν πληρώνω, έδερφε, έλα πάρ' το. Ναι, υπάρχει και αυτή η νοοτροπία στην Ελλάδα κάποιες φορές από κάποιους συμπολίτες μας. Εντάξει, θα πρέπει λίγο να ζυγίζουμε τα πράγματα και να μην θέλουμε μονίμως να ευνοούμαστε εμείς, να κοιτάμε λίγο να βρεθεί μια λύση, τη μέση λύση. Σίγουρα καταλαβαίνω ότι ο ελληνικός λαός έχει υποφέρει πάρα πολύ και από την οικονομική κρίση και από την ύφεση που υπήρχε τα προηγούμενα χρόνια πριν την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Παρ' όλα αυτά όμως θα πρέπει να αναγνώσουμε ότι κάποια δάνεια λήφθησαν και φυσικά
φυσικά με κάποιες ρυθμίσεις οι οποίες θα είναι αντίστοιχες των οικονομικών δυνατοτήτων των πολιτών, θα πρέπει να πληρωθούν. Εάν δεν απατώμε, νομίζω ότι ο Πρωθυπουργός είπε ότι θα δημιουργήσει ένα καινούριο Υπουργείο, το οποίο θα έχει να κάνει άμεσα και με την πίστη, ναι, είτε τη στεγαστική ιδιότητα, είτε των μικρομεσαίων, είτε των μεγαλύτερων εταιρείων. Ναι, ναι, γιατί επειδή αυτό είναι πραγματικά είναι αρκετά μεγάλο κοινωνικό πρόβλημα, θα πρέπει να υπάρχει ένα Υπουργείο που να έχει στην αρμοδιότητά του αυτό το κομμάτι και να μπορεί να το διαχειρίζεται. Και να υπάρχει έτσι μεγαλύτερη, αν θέλετε, να αναπτυχθεί μεγαλύτερη κοινωνική πολιτική, προκειμένου να μπορούν να δίνονται λύσεις πιο άμεσα και να νομοθετούνται οποιασδήποτε διατάξεις είναι απαιτούμενες πάνω σε αυτό το θέμα, στο θέμα της στεγαστικής πίστης. Ωραία. Πριν κλείσουμε, να πάμε λίγο και στο αύριο. Θα πάρω μια αφορμή από τον Κυριάκο τον Μητσοτάκη, ο οποίος καταρχήν έχει πει πάρα πολλές φορές ότι κάναμε πράγματα, αλλά δεν φτάνουν. Και το έχει πει είτε στις προελαφρύνσεις, είτε σε οτιδήποτε χρήματα έχουν δοθεί με οποιονδήποτε τρόπο. Νομίζω ότι δεν υπάρχει άνθρωπος στην Ελλάδα ο οποίος να μην αναγνωρίζει ότι δυστυχώς το βαθύ κράτος εξωτερικεύτηκε με την τραγωδία των Τεμπών. Και γενικά νομίζω ότι και ο Πρωθυπουργός έχει παραδεχτεί, αλλά και όλοι οι άνθρωποι που βρίσκεστε στη Νέα Δημοκρατία, δέχεστε ότι γίνανε και λάθη, γίνανε και παραλήψεις και ότι τελικά το ισοζύγιο κατά εσάς παραμένει θετικό. Μία κριτική λίγο για το πρόγραμμα και τις υποσχέσεις και τον τρόπο που η Νέα Δημοκρατία θα προσπαθήσει την επόμενη τετραετία καταρχήν να διορθώσει κάποια λάθη αυτήνης, αλλά και να δώσει και νέα όθηση, γιατί και το σύνθημα της Νέας Δημοκρατίας είναι «συνεχίζουμε, άρα δεν ξεκινάμε». Ακριβώς. Κοιτάξτε, το 2019 παρελήφθη από το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας, από την κυβέρνηση, ένα μπάχαλο σε πάρα πολλούς τομείς, και στην υγεία και στην παιδεία και στο κομμάτι της εξωτερικής πολιτικής, και έπρεπε να μπει μια τάξη, αν θέλετε, να το πω έτσι λίγο πιο λαϊκά, να νοικοκυρευτούν τα πράγματα. Φυσικά μεσολάβησε και αυτή η πανδημία, η κρίση με τον COVID, οπότε τα πράγματα δυσχέρωναν πιο πολύ το κυβερνητικό έργο, δεν ήταν τόσο απλό. Ουσιαστικά υπήρξε παύση του κρατικού μηχανισμού. Μείναμε όλοι στα σπίτια μας, δεν μπορούσαν να λειτουργήσουν, ήταν μόνο ο κλάδος της υγείας ο οποίος ουσιαστικά λειτουργούσε. Και μέσα από όλες αυτές τις αντίξωες συνθήκες και πάλι κατάφεραν να δημιουργηθούν, να γίνουν διάφορα επιτεύγματα, όπως να σας θυμίσω τον ψηφιακό μετασχηματισμό, τον οποίο πραγματικά αναγνωρίζεται, θεωρώ, από όλους. Και ο χειρότερος αντίπαλος της Νέας Δημοκρατίας. Ακριβώς. Ακριβώς. Δεν μπορούμε να προσάψουμε κάτι σε αυτό. Κυριακάκης εκεί, έτσι, για να λέτε και κανένα. Ναι, ο Κυριάκος ο Πυρακάκης. Όλο το δημόσιο ψηφιοποιήθηκε. Πλέον δεν υπάρχουν ουρές έξω από δημόσιες υπηρεσίες. Αμέσως μέσα από το gov.gr μπορείς να κάνεις οτιδήποτε, μια υπεύθυνη δήλωση, ένα γνήσιο υπογραφής. Αυτομάτως διευκολύνεται η ζωή μας. Στο κομμάτι της υγείας έγιναν κάποιες προσλήψεις και φυσικά έχει δεσμευθεί ο Πρωθυπουργός ότι εφόσον η Νέα Δημοκρατία θα είναι πάλι αυτοδύναμη κυβέρνηση, θα γίνουν και άλλες προσλήψεις και θα ενισχυθεί πάρα πολύ το κομμάτι της υγείας. Δίνει πάρα πολύ βάση και ο ίδιος προσωπικά στο κομμάτι της πρόληψης, διότι όπως ξέρουμε η πρόληψη είναι και καλύτερη και προτιμότερη της θεραπείας. Οπότε και με τα δύο προγράμματα και αυτό το δοξιάδι και τις φόφες γεννηματά ουσιαστικά δίνει τη δυνατότητα σε πολύ κόσμο να προσέχει την υγεία του, να κάνει τις αντίστοιχες προληπτικές εξετάσεις προκειμένου να μην υπάρχουν μετά δυσάρεστες καταστάσεις και να αντιμετωπίζονται έγκαιρα. Θα έχει υποσχεθεί ότι θα κάνει προσλήψεις και στο νοσηλευτικό αλλά και στο ιατρικό προσωπικό και σε 156 κέντρα υγείας και σε 80 νοσοκομεία. Που είναι απαραίτητες. Ακριβώς, και το βλέπουμε και συνεχίζεται. Εγώ, επειδή είμαι και εξωτερική συνεργάτη στον Ευαγγελισμό, στο νοσοκομείο Ευαγγελισμό, έχω δει τρομερή διαφορά και στο θέμα της οργάνωσης του νοσοκομείου και στο θέμα της λειτουργίας του. Δεν υπάρχουν πλέον ράτσα στον Ευαγγελισμό. Ο Ευαγγελισμός είναι το μεγαλύτερο νοσοκομείο αυτή τη στιγμή. Είναι ενδεικτικό για τα υπόλοιπα νοσοκομεία αυτό. Είναι ενδεικτικό, γιατί βλέπουμε και το Ασκληπείο που επισκέφτηκα πρόσφατα. Βλέπουμε ότι γίνονται πάρα πολλές εργασίες προκειμένου να αναπτυχθούν και άλλες πτέρυγες και με διάφορες δωρεές που γίνονται και από κάποια ιδρύματα όπως είναι το Σταύρος Νιάρχος. Θα προωθηθεί πάρα πολύ και θα θωρακίσουμε και το κομμάτι της υγείας. Στην παιδεία υπήρξε η τηλεεκπαίδευση, η οποία βοήθησε πέρα από την περίοδο αυτή της κρίσης, της πανδημίας. Μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν περιοχές και να μην κρίνουμε μόνο
εξιδίων, μόνο εμείς εδώ που μένουμε στα μεγάλα κέντρα, αστικά κέντρα. Υπάρχουν περιοχές στη Βόρεια Ελλάδα που αποκλείονται για μεγάλο χρονικό διάστημα από χιόνια ή από σφοδρά καιρικά φαινόμενα. Εκεί δεν μπορούν τα παιδιά αυτά, οι μαθητές, να μην συνεχίζουν να παρακολουθούν, να μην υπάρχει μια συνεχής ροή στην παρακολούθηση των μαθημάτων τους. Οπότε η τηλεκπαίδευση έχει βοηθήσει πάρα πολύ και στο κομμάτι της συνεχούς ροής της καθημερινότητας των παιδιών αυτών. Στο κομμάτι τώρα των εργασιακών. Είναι ένα θέμα, το εργασιακό είναι ένα θέμα. Ναι, των εργασιακών. Που διατείνονται συνεχώς οι αριστερές παρατάξεις ότι είναι οι πιο φιλεργατικές. Εγώ θα σας πω ότι επί αυτής της τραετίας έγιναν τα επιτεύγματα τα πιο σημαντικά στο κομμάτι των εργασιακών θεμάτων. Διότι είχαμε την ψηφιακή κάρτα εργασίας, όπου πλέον έτσι καταπολεμείται η μαύρη εργασία και όσοι εργαζόμενοι εργάζονται υπερορίες, τις πληρώνονται. Δεν μπορεί εύκολα ένας εργοδότης να μην να μην εγγραφούν αυτές οι ώρες εργασίας, οι υπερορίες. Η επιθεώρηση εργασίας έγινε ανεξάρτητη αρχή. Πολύ βασικό, γιατί είμαι ελεύθερη επαγγελματία, για τις ελεύθερες επαγγελματίες μητέρες, που η άδεια μητρότητας πήγε στους 9 μήνες από τους 6, είναι πολύ βασικό. Υπάρχει άδεια πατρότητας επιπλέον και φυσικά μεγάλη ανάπτυξη και σε διάφορα δημόσια έργα. Εγώ καθότι κατάγομαι και από το νομό Μεσσηνίας, θα πω ότι υπεγράφει πρόσφατα και μετά από επίσκεψη του Πρωθυπουργού στην Καλαμάτα το έργο Οριζόμυλος Πύλος Καλαμάτα, που θα έτσι δίνει και μια οδική ασφάλεια μεγαλύτερη στο νομό, γιατί έχουν παρατηρηθεί πάρα πολλά ατυχήματα στο κομμάτι αυτό που σας αναφέρω για όσους γνωρίζουν από την περιοχή. Επίσης να σας πω ότι ολοκληρώνονται και έχουν δρομολογηθεί το μετρό της Θεσσαλονίκης, ο αυτοκινητόδρομος Πύργου Πατρών, ο οποίος έγινε μέσα σε αυτή την τετραετία και εκεί είχαμε πάρα πολλά ατυχήματα κατά καιρούς, είστε δημοσιογράφος και το γνωρίζετε, ο περιφερειακός δρόμος Θεσσαλονίκης, η γραμμή 2 και 4 στο μετρό Αθηνών, που θα εξυπηρετεί πάρα πολύ κόσμο, ο βόρειος οδικός άξονας Κρήτης, όπου και εκεί γίνονται πάρα πολλά ατυχήματα, έχω χειριστεί δηλαδή και υποθέσεις σαν δικηγόρος με σοβαρά τροχιά ατυχήματα στη Βόρεια Κρήτη, και φυσικά το αεροδρόμιο στο Καστέλι Ηρακλείου και όλα αυτά τα δημόσια έργα τα οποία έχει εξαγγείλει ο Πρωθυπουργός και θα συνεχιστούν. Επίσης, μιας και είμαστε στον νότιο τομέα, να αναφέρω το σπουδαίο έργο του Ελληνικού. Αυτό το τόσο σπουδαίο έργο. Προχωράει αυτό. Αυτό προχωράει, ναι. Έχουν ξεκινήσει οι εργασίες. Δεν είχαμε τίποτα κοκοράνους, τίποτα τέτοια. Γιατί επί ΣΥΡΙΖΑ ανακαλύπταμε διάφορα. Ναι, επί ΣΥΡΙΖΑ θα σας θυμίσω ότι είδαμε την απόλυτη ανθρώπινη εξαθλίωση να παρελάβει με τους ανθρώπους αυτούς που τους είχαν στη βάξη μέσα σε κτίρια. Ναι, βέβαια, έχει και ένα είδος κέντρο εκεί πέρα. Να σας θυμίσω τέτοιου είδους εικόνες. Και επίσης θα αναφερθώ και στο Φαλιρικό Όρμο, που είναι η συνέχεια της παραλιακής και είναι και αυτό ένα έργο πνοής για τον νότιο τομέα. Με αυτά τα δύο έργα θεωρώ ότι θα δοθεί τρομερή ανάπτυξη οικονομική. Ακριβώς, είναι πολύ όμορφα, αλλά θα δοθεί και τρομερή ανάπτυξη οικονομική και η αγορά των ακινήτων θα ανέβει και γενικότερα και το επίπεδο ζωής των κατοίκων του νότιου τομέα θα είναι αρκετά αναβαθμισμένο. Ήδη η περιφέρεια έχουν προχωρήσει στο δεύτερο στάδιο κατασκευής του Φαλιρικού Όρμου. Η περιφέρεια έχει επικυρώσει το έργο μέσω των χρημάτων από το Ταμείο Ανάκαμψης και έχει δρομολογηθεί και αυτό και θα προχωρήσει. Κύριε Καπαέλου, αν δεν έχετε να προσθέσετε κάτι άλλο, εγώ να πω καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να θυμίσω αρκετές φορές ότι ο Πρωθυπουργός έχει πει ότι χρειάζονται περισσότερες γυναίκες και στη Βουλή, αλλά και στην κυβέρνηση. Δεν είναι λίγες, δεν είναι πολλές. Δεν είστε λίγες, δεν είστε πολλές. Καλή επιτυχία. Μένουν ακόμα, νομίζω, 10 μέρες. Ναι. Λίγες μέρες μέχρι τις εκλογές. Να προσέξετε τις τηλεοπτικές σας εμφανίσεις, τις αμυγώς τηλεοπτικές, γιατί τα διαδικτυακά ευτυχώς δεν επιβαρύνουν τα τηλεοπτικά σας. Και θα χαρώ να σας ξαναδώ και ο νότιος τομέας, όπως είπατε, έχει και υπουργούς. Έχει πάρα πολύ άξιους ανθρώπους μαζί με εσάς. Και με την ελπίδα ότι η Νέα Δημοκρατία, όπως είπατε, θα έχει ένα θετικό αποτέλεσμα στον πρώτο γύρο. Βέβαια, η εκτίμηση είναι ότι θα πάμε και σε επαναληπτικές εκλογές με την ενισχυμένη αναλογή. Παρ' όλα αυτά, θα είναι η συνειδητή, απόλυτα συνειδητή επιλογή των πολιτών και θα είναι πάλι το κυβερνών κόμμα. Ωραία, κύριε Καπαράλη, λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ήταν μαζί μας η κυρία Παταπία Καπαράλη, υποψήφια βουλευτής νοτιού τομέα με τη Νέα Δημοκρατία. Την επόμενη εβδομάδα πάλι μια συνέντευξη με κάποιον πολιτικό.
Πέμπτη βέβαια, στις 7 με 8 στην κλασική μας ώρα. Μέχρι τότε, καλό σας βράδυ.